Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και το απόψινό θέμα της εκπομπής είναι η ζάχαρη, μιας και αποτελεί ένα τρόφιμο must, το οποίο αν μη τι άλλο δεν λείπει από κανένα σπίτι. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας ότι ο χημικός τύπος της ζάχαρης αποτελείται από ένα μόριο γλυκόζης και ένα μόριο φρουκτόζης. Πριν ξεκινήσουμε με τις 10 αλήθειες που σας έχω ετοιμάσει σε αυτό το επεισόδιο, θέλω να υπενθυμίσω ότι οι λευκές σκόνες, όπως είναι η ζάχαρη, το αλάτι και όποιος δεν έχει δει το επεισόδιο, σας παραθέτω το link εδώ, αλλά και η κοκαίνη, αποτελούν ουσίες που προκαλούν εθισμό. Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να κουβεντιάσουμε, γιατί αποτελεί ένα ζήτημα το οποίο έχει μείζωνα σημασία για την επιστημονική κοινότητα, είναι η ζάχαρη και η σχέση της με την παχυσαρκία. Καθώς τα άτομα τα οποία καταναλώνουν πολύ ζάχαρη ή τρόφιμα που την περιέχουν, όπως είναι και τα αναψυκτικά, τείνουν να προσλαμβάνουν πολύ περισσότερη ενέργεια, πολύ περισσότερες θερμίδες δηλαδή, με αποτέλεσμα να έχουμε αύξηση του σωματικού βάρους, έτσι λοιπόν αυξάνεται και η παχυσαρκία. Το επόμενο ζήτημα που απασχολεί την επιστημονική κοινότητα δεν είναι άλλο από τη ζάχαρη και τη σχέση της με την τεριδόνα. Η τεριδόνα προκαλείται καθώς η ζάχαρη πάει και καταστρέφει την αδαμαντίνη, το εξωτερικό περίβλημα των δοντιών. Έτσι λοιπόν συστήνουμε μετά από κάθε γεύμα ή ρόφημα, εάν δύναται, να χρησιμοποιούμε οπωσδήποτε βούρτσισμα των δοντιών ή κάποια τσίχλα. Ο λόγος λοιπόν, ένας μάλλον από τους λόγους που οι τσίχλες έχουν βγει χωρίς ζάχαρη, είναι ακριβώς αυτός. Γιατί δεν θέλουμε να επιβαρύνεται ο οργανισμός μας με την τεριδόνα. Στη συνέχεια πάμε να δούμε τις διαφορές που έχουμε σε μαύρη ζάχαρη, σε καστανή ζάχαρη και σε λευκή ζάχαρη. Η σειρά με τις οποίες σας τις παρουσιάζω δεν είναι καθόλου τυχαία, καθώς από τη μαύρη στην καστανή και στη λευκή έχουμε το βαθμό επεξεργασίας και κατά πόσο είναι λίγο πιο υγιεινές σε εισαγωγικά. Και ο λόγος είναι γιατί και οι τρεις που αναφέρθηκαν έχουν ακριβώς τις ίδιες θερμίδες, αυτό που αλλάζει είναι η περιεκτικότητά τους σε μελάσα. Έτσι λοιπόν η μαύρη ζάχαρη έχει περισσότερη μελάσα, λιγότερη καστανή και καθόλου η κρυσταλλική λευκή ζάχαρη. Ωστόσο, είναι λίγο πιο χαμηλός ο γλυκαιμικός δείκτης στην καστανή και λίγο λιγότερο στη μαύρη. Έτσι λοιπόν η σειρά που σας την παρουσίασα είναι από την καλύτερη στη λιγότερο καλή. Για τη συνέχεια πάμε να αναφέρουμε τα υποκατάστατα της ζάχαρης που υπάρχουν, γιατί δεν είναι και λίγα. Έχουμε λοιπόν τη στέβια που είναι φυσική, έχουμε τη μαλτιτόλη, την ισομαλτόλη, έχουμε το ακεσουλφαμικό κάλιο, έχουμε την ασπαρτάμη, έχουμε την ξυλιτόλη, την σορβιτόλη και άλλες πολυόλες. Στη συνέχεια πάμε να δούμε τι θα πει μία διατροφική ετικέτα η οποία αναγράφει ότι ένα τρόφιμο έχει 30% λιγότερη ζάχαρη. Προσοχή εδώ, στην πραγματικότητα αυτό το τρόφιμο εξακολουθεί να περιέχει ζάχαρη, όμως έχει 30% λιγότερη από την αρχική του εκδοχή. Οπότε μην νομίζετε ότι δεν έχει θερμίδες ένα τέτοιο τρόφιμο, απλά έχει λιγότερες. Στην πραγματικότητα πώς γίνεται αυτό? Με επεξεργασία και ίσως την παράλληλη χρήση γλυκαντικών ουσιών για να έχουν παρόμοια γεύση και παρόμοιο αποτέλεσμα με την αρχική του έκδοση. Για το νούμερο 6, ένα άλλο ζήτημα το οποίο απασχολεί την επιστημονική κοινότητα είναι το ότι όσο πιο πολύ ζάχαρη καταναλώνουμε, τόσο πιο πολύ εύκολα αυξάνεται η γλυκόζη στο αίμα μας, με αποτέλεσμα φυσιολογικά από το παγκρεάς μας να εκρίνεται η ινσουλίνη, η οποία θα ρίξει αυτή την υπεργλυκαιμία στο αίμα μας, με αποτέλεσμα με το που πέσει ξανά η γλυκόζη να έχουμε την αίσθηση και την επιθυμία πάλι για γλυκό. Αυτό αποτελεί έναν φαύλο κύκλο, με αποτέλεσμα να οδηγούμαστε στο σακχαρώδη διαβήτη και στο μεταβολικό σύνδρομο.
Προχωρώντας στο επόμενο, θέλω να σας υπενθυμίσω πως η ζάχαρη αποτελεί και αυτή, όπως και το αλάτι, συντηρητικό μέσο. Τι θα πει αυτό? Πως υπάρχει κρυφή ζάχαρη σε πολλά τρόφιμα, όχι μόνο σαν βελτιωτικό γεύσης, αλλά και σαν συντηρητικό. Προσοχή σε τρόφιμα όπως το ψωμί, όπως τα προϊόντα δημητριακών και άλλα. Ιδανικό παράδειγμα για να σας δώσω να το καταλάβετε αποτελούν τα αποξηραμένα φρούτα. Εάν έχετε παρατηρήσει όταν τα αγοράζετε, διαφέρει η τιμή των αποξηραμένων φρούτων σε αυτά που έχουν ζάχαρη σε σχέση με εκείνα που δεν έχουν ζάχαρη. Και αυτό συμβαίνει γιατί τα αποξηραμένα φρούτα τα οποία έχουν ζάχαρη έχουν μεγαλύτερη διάρκεια στο χρόνο. Άρα λοιπόν και πιο μεγάλη και μακροπρόθεσμη διάρκεια λήξης. Έναντι των αποξηραμένων φρούτων που δεν έχουν ζάχαρη, τα οποία κοστίζουν πολύ παραπάνω διότι χαλάνε και αλλοιώνονται πιο γρήγορα. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για τη βιομηχανία του αλκοόλ, όπου χρησιμοποιείται η ζάχαρη στα ποτά, είτε σαν απλή ζάχαρη σε διάφορα κοκτέιλς, είτε σαν σιρόπι γλυκόζης, αλλά πολύ συχνά και ειδικά τα τελευταία χρόνια είναι αρκετά στη μόδα, είναι η χρήση του σιροπιού αγάβης. Η αγάβη αποτελεί ένα φυσικό συστατικό υποκατάστατο της ζάχαρης, το οποίο έχει χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη, προσοχή στο σημείο αυτό, εξακολουθεί να έχει θερμίδες, απλά είναι 1,5 φορά πιο γλυκό σε σύγκριση με την απλή ζάχαρη. Η αγάβη βρίσκεται στα φυτά τα οποία φύονται στο Μεξικό και στις περιοχές εκείνες και ένα από τα πιο γνωστά αλκοολούχα ποτά το οποίο προέρχεται από απόσταξη του φυτού της αγάβης είναι γνωστή σε όλους μας τεκίλα. Για τη συνέχεια πάμε να δούμε τη φρουκτόζη. Η φρουκτόζη είναι ο μονοσακχαρίτης ο οποίος απαντάται στα φρούτα. Η φρουκτόζη έχει χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη από τη ζάχαρη, αλλά είναι 1,8 φορές πιο γλυκιά από τη ζάχαρη. Προσοχή, εξακολουθεί να έχει θερμίδες, απλά έχουμε πιο γλυκιά γεύση σε λιγότερη και σε μικρότερη ποσότητα. Το σημαντικό για τη φρουκτόζη όμως δεν είναι αυτό, αλλά το ότι δεν περνάει μέσα από το αίμα μας, με αποτέλεσμα να μεταβολίζεται 100% στο σηκώτη. Άρα είναι μια εναλλακτική για τα άτομα που νοσούν από σακχαρώδη διαβήτη. Για το τέλος άφησα το μέλι, το οποίο έχει μέτριο γλυκαιμικό δείκτη, σαφώς λιγότερο από τη ζάχαρη, έχει όμως πολλά θρεπτικά συστατικά, τα οποία βοηθούν στο νοσοποιητικό, όπως είναι βιταμίνες, μέταλλα, αντιοξυδωτικά, καθώς επίσης και αντιβακτηριακή δράση. Όσοι δεν έχετε δει το βίντεο για το μέλι που σας είχα ετοιμάσει παλιότερα, μπορείτε να το δείτε εδώ. Το μέλι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν υποκατάστατο της ζάχαρης τόσο στα γλυκά όσο στο πρωινό μας, στα ροφήματα αλλά και στα βότανα. Οπότε θα σας το συνιστούσα ανεπιφύλακτα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Εάν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε τώρα και να πατήσετε την καμπανούλα για να λαμβάνετε τις προσεχείς ενημερώσεις. Εάν έχετε κάποιο σχόλιο ή απορία σχετικά με τη ζάχαρη, μπορείτε να τα αφήσετε κάτω από αυτό το βίντεο, θα σας απαντήσω άμεσα. Εάν θέλετε, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Τέλος, όποιος θα ήθελε να επικοινωνήσει μαζί μου, μπορεί να με βρει εδώ. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!